σας. Σήμερα, 2 Πρώτου του 2008, θα παρακολουθήσουμε τις ειδήσεις από το διεθνή περιβάλλον από το site του Αλφα. Περνάμε στην πρώτη είδηση για σήμερα. Σε χωματερή μετατράπηκε η πόλη της Νάπολης. Τραγική κατάσταση στην Νάπολη της Ιταλίας λόγω της ανεπάρκειας χώρων ταυτίσης των σκουπιδιών. Οι πολίτες έχουν αρχίσει μόνοι τους να καίνε τα απορρίμματα, γεγονός που είναι άκρως επικίνδυνο εξαιτίας των τοξικών και καρκινογόνων αερίων που αυτά αναδίδουν. Θα περάσουμε να συνδεθούμε με τον δημοσιογράφο που μας μετέφερε τη συγκεκριμένη είδηση. Αντιμετωπίζουμε ένα μικρό πρόβλημα, διότι αυτή τη στιγμή δεν αναγράφεται ο δημοσιογράφος. Θα περάσουμε όμως στην επόμενη είδηση για σήμερα και αν καταφέρουμε θα επανέλθουμε. Εξορκιστές στις Ιταλικές εκκλησίες. Σε μια πρωτοφανή απόφαση προχώρησε το Βατικανό. Από το νέο έτος τοποθετούνται οι εξορκιστές σε όλες τις εκκλησίες της Ιταλίας. Οι εξορκιστές έχουν περάσει από ειδική εκπαίδευση στην Αγία Έδρα. Υπάρχει το σχετικό βίντεο, το οποίο θα παρακολουθήσουμε. Ναι, με ενημερώνω από το control ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να βρούμε το εν λόγω βίντεο, αλλά μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη είδηση από την Ιταλική χώρα. Διόδια στο κέντρο του Μιλάνου. Άγνωστες οι πηγές από τις οποίες έρχεται αυτή η είδηση. Ειδικό τέλος κυκλοφορίας ύψους από 2 και 10 ευρώ οφείλουν να καταβάλουν οι οδηγοί για να εισέλθουν στο κέντρο του Μιλάνου. Πρόκειται για τον πρώτο φόρο ρύπανσης που επιβάλλεται σε ευρωπαϊκή πόλη, στοχεύοντας στην αποσυμφόρηση και μείωση επιπέδων του νέφους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι οι αγγελίες ειδήσεις του Αλφα.